θεολόγους απευθυνθήκαμε, κανένας δεν αποδέχτηκε τις διηγήσεις ως ορθόδοξο θρησκευτικό λόγο, αλλά σαν ιστορίες για εύπιστους που προσπαθούν να θεσμοθετήσουν το θαύμα της ημέρας και την ιερότητα αυτού που το λέει και αυτού που αποδέχεται την ιστορία. Ευλογία εδώ. Ο Ιωσήφ Βατοπεδινός, ο γέροντας της Μονής Βατοπεδίου, είναι ο δημιουργός της αδελφότητας του Βατοπεδίου. Η φήμη του ξεπερνά το Άγιο Όρος. Στις αρχές της δεκαετίας του 80 επάνδρωσε το μοναστήρι με μερικούς μοναχούς από την Κύπρο. Η Μονή Βατοπεδίου διοικείται επί χρόνια από μια ισχυρή τριανδρία. Από τον Ιωσήφ, τον ηγούμενο Εφρέμ και τον μοναχό Αθανάσιο, τώρα πια Μητροπολίτη Λεμεσού. Η κοινή τους ιστορία ξεκινάει τη δεκαετία του 70 στην Κύπρο. Ταραγμένη ιστορία που ακροβατεί 30 χρόνια ανάμεσα σε εξουσία και μοναχισμό, ανάμεσα στην αγιότητα αλλά και την πλήρη αμφισβήτησή της. Το 1978 ένας μοναχός από το Άγιο Όρος, ο Ιωσήφ, φτάνει στο μοναστήρι του Τιμίου Σταυρού στην Πάφο. Είναι το ξεκίνημα μιας ιστορίας που εκείνη την εποχή μοιάζει ιερή. Αλλά το 2008 αποκαλύπτει στοιχεία που δεν έχουν καμία ιερότητα. Η υπόθεση του Βατοπεδίου μάλλον ξεκινάει από εδώ, πριν από 30 ολόκληρα χρόνια, όταν ο μοναχός Ιωσήφ από το Άγιο Όρος συναντάει τον Αθανάσιο, τώρα Μητροπολίτη της Λεμεσού, και τον Βασίλειο Κουτσού, το γνωστό πια ως Εφρέμ. Την εποχή εκείνη ο Ιωσήφ, φέροντας τον βαρύ τίτλο του Αγιορείτη, πείθει τον Μητροπολίτη Πάμφου Χρυσόστομο, αρχιεπίσκοπο σήμερα της Κύπρου, να του παραδώσει το μοναστήρι της Μύνθης για να το ξαναζωντανέψει. Όταν ήρθα εγώ ήταν εδώ ο Ιωσήφ μαζί με δυο άλλους, ένα Χαράλαμπον και ένα Σιλουανόν. Ήταν ο Αθανάσης μέσα στη συνοδεία τους, αλλά σπούδαζε στη Θεσσαλονίκη και έρχομαι στις διακοπές του μόνο. Μετά τις σπουδές του μείναν εδώ περίπου μετά 1,5 χρόνο. Ζούσαμε καλά, μετά ήρθε και κάποιος Βασίλης που ήταν εργάτης στην Ιεραρχική Σχολή, ένας καθηγητής. Ο Κουτσού. Ο Κουτσού. Ο Εφρέμ τώρα. Εφρέμ έγιναν εκεί. Στο Άγιο Όρος. Από εδώ φύγε Βασίλης. Ο Εφρέμ τελείωσε τη θεολογική σχολή μετά το πραξικόπημα και την εισβολή και ήρθε. Ήμασταν στη σχολή μαζί, εγώ τότε φοιτούσα στην Ιεραρχική Σχολή και εκείνος ήρθε ως καθηγητής. Πριν να κλείσει η σχολή, πριν το πραξικόπημα, ήταν μαθητής στη σχολή. Και ερχόταν εδώ και έμεναν στο Σταυρό της Μύθης και τούτος. Ο λαϊκός ήταν ο Βασίλης Κουτσός. Εγώ πήγαινα καθημερινά στην Μονή. Παρόλο που ο Δεσπότης τότε επίστεψε ότι είχε μπροστά του έναν Άγιο Μεγάλης Ορκής, εγώ από τον τρόπο τους αντιλήφθηκα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά και του το έλεγα του Δεσπότη, αλλά ο Δεσπότης ήταν αμετακίνητος. Και έτσι εγώ ήμουν υποχρεωμένος να υπακούω, και κρατούσα και σημειώσεις μου, δεν μου άρεσαν οι συμπεριφορές. Ήρθαν εδώ από το Άγιο Όρος, ας πούμε, και ήταν ο Δεσπότης, επειδή έναζε σε μοναστήρι κανονικό, δεν ήξερε τι θα πει Άβατον, δεν ξέρω εγώ. Είπαν του, δεν θα κάνουμε το μοναστήρι Άβατον. Αυτό θέλανε. Ο ηγούμενος, ο Δεσπότης, νόμιζε ότι το θέλουν από ευλάβεια έναν Άβατον, για να έρχονται κόσμος. Τότε έκανα φίλους, έκαναν αυτοκίνητο, πήγαιναν και εδώ. Ύστερα αυτοί οι στενοί φίλοι τους, αυτοί τους κατηγόρησαν στον Αρχιεπίσκοπο. Ο Αρχιεπίσκοπος είπε στον Μητροπολίτη Πάφου, ο Μητροπολίτης είπε ότι δεν αναλαμβάνει να τους διώξει, ας πούμε, χωρίς λόγο. Πρέπει να εξεταστεί η υπόθεση. Ήθελε να χειροτονηθεί κληρικός, ήταν μοναχός απλός ο Ιωσήφ. Και ετοιμάστηκε ο Μητροπολίτης τότε να τον χειροτονήσει, αλλά ήρθε μήνυμα από το Άγιον Όρος, από 3 αδελφούς του, τον Εφρέμ τον Κατουνακιώτη, τον Χαράλαμπον και τον Εφρέμ τον Φιλοθεήτη, ότι θα έρθουν, θα πληρώσουν εισιτήρια, θα έρθουν να φωνάξουν ανάξιος και να φύγουν.
Γι' αυτό και η χειροτονία ανεβλήθηκε, αλλά έγινε ηγούμενος, έπεισαν τον δεσπότη τότε ότι μπορεί και απλός μοναχός να γίνει ηγούμενος και τον έκαμε ηγούμενο. Υπάρχει και ο ενθρονιστήριος λόγος του και του Αρχιεπισκόπου του είχε μπει και του ίδιου του Ιωσήφ. Κοντά στο ανδρικό μοναστήριο ο Ιωσήφ δημιουργεί ένα γυναικείο μοναστήρι. Είναι ο πνευματικός του μοναστηριού και το επισκέπτεται συχνά. Το 1981 οι μοναχές καταγγέλνουν στο Μητροπολίτη Πάφου πως ο Ιωσήφ απαιτεί να κοιμούνται μαζί του και να του αποκαλύπτουν τα απόκρυφα μέρη του σώματός τους με το επιχείρημα πως πρέπει να μάθουν να αντέχουν και να μην ερεθίζονται. Είχε έρθει ένας ιερέας που εξομολογούσε τις μοναχές και είχε κόρη μέσα στο μοναστήρι. Του είχαν πει κάποια πράγματα, μάλιστα εφώναζε, κρατούσε και μαχαίρι και απειλούσε να σφάξει τον Ιωσήφ, ο παπάς εκείνος. Και άρχισε ο δεσπότης μόνος του μια έρευνα που κράτησε γύρω στους 4 μήνες και δεν έλεγε σε κανένα απολύτως τίποτε, ούτε και σε μένα. Ο Μητροπολίτης στέλνει στο Άγιο Όρος απεσταλμένο, ο οποίος μαζεύει πληροφορίες για τον Ιωσήφ που τον κάνουν να πάρει την απόφαση να τον διώξει. Ζητά όμως από τον Εφραίμ και τον Αθανάσιο να μην φύγουν. Αυτοί αρνούνται. Αλλά φύγει μόνο ο Ιωσήφ που ήταν η πέτρα του σκανδάλου, είπεν αυτό. Και ο Ιωσήφ απάντησε, αν θέλουν να μείνουν, ας μείνουν, αν θέλουν όμως να με ακολουθήσουν, εγώ θα τους βγάλω μέχρι τρίτου ουρανού. Αν θέλετε να με ακολουθήσετε, είπεν αυτό το πράγμα. Έφυγαν όλοι μαζί. Πήγαν στη μοναστήρι τους εκεί στο Άγιον Όρος, νομίζω Νέα Σκήτη λέγεται. Ο Ιωσήφ με τον Εφραίμ και τον Αθανάσιο από τη Νέα Σκήτη θα καταλήξουν στη Μονή Βατοπεδίου, όπου ο Εφραίμ θα γίνει ηγούμενος. Η υπόθεση Ιωσήφ μένει κρυφή για να μην σκανδαλιστούν οι πιστοί. Το 1992 ο Αθανάσιος επιστρέφει στην Κύπρο και καταφέρνει να γίνει Μητροπολίτης Λεμεσού. Το κήρυγμα των πατέρων στην Κύπρο δεν είναι το μόνο τους μέλημα. Υπάρχουν εκκρεμότητες από το παρελθόν. Ο Αθανάσιος δεν ξεχνά πως ο Χρυσόστομος ήταν η αιτία που έφυγε από την Κύπρο. Το 1998 ξεσπά μια κρίση στην Κυπριακή Εκκλησία και η υπόθεση Ιωσήφ έρχεται στην επιφάνεια. Το θέμα φτάνει και εξετάζεται από την Ιερά Σύνοδο Κύπρου. Παλιοί μάρτυρες δεν είναι πρόθυμοι να καταθέσουν. Οι μοναχές που είχαν κάνει τις καταγγελίες είναι σε μοναστήρια που έχουν πάρει δωρεές από την Μονή Βατοπεδίου. Στην Ιερά Σύνοδο όμως εμφανίζεται μια καθηγήτρια 29 ετών, θύμα όπως λέει του Ιωσήφ, στα 10 της χρόνια. Κατηγορεί τον Ιωσήφ για παιδεραστία. Τον Ιωσήφ, και συγγνώμη που δεν τον λέω πάτερ, τον γνώρισα όταν ήμουν τρίτη δημοτικού. Στην αρχή με προσέγγισε μέσω της εξομολόγησης. Με ρωτούσε απλά αν υπάρχει κάποιος μαθητής μου που μου αρέσει. Χωρίς να πονηρευτώ, έλεγε πως όλα είναι φυσικά και ότι οι γυναίκες νιώθουν ευχαρίστηση που λέγεται ειδονή. Όταν ανεβαίνεις στο ποδήλατό σου και νιώθεις ευχαρίστηση, δεν είναι αμαρτία. Ούτε ο αυνανισμός. Με έβαζε στα γόνατά του, έβαζε το χέρι του και άγγιζε τα γεννητικά μου όργανα. 29χρονη περιγράφει σκληρές σκηνές με πρωταγωνιστές ένα παιδί και τον Ιωσήφ. Ακόμα και μέσα στο ναό. Περιγράφει πως της δημιουργούσε φόβο και ενοχές για να μην μιλήσει πουθενά. Μόλις τελειώνει την ανατριχιαστική της κατάθεση, στρέφεται στην Ιερά Σύνοδο και ρωτά. Θέλω να ρωτήσω κι εγώ κάτι. Αυτά τα πράγματα θα σκεπαστούν για να μην γίνει σκάνδαλο? Την υπεράσπιση του Ιωσήφ αναλαμβάνουν ο Εφραίμ και ο Αθανάσιος. Η Ιερά Σύνοδος όμως αποδέχεται ως πραγματικές τις καταγγελίες, αλλά δεν έχει καμιά πλέον δικαιοδοσία απέναντι στον Ιωσήφ. Ο γέροντας του Βατοπεδίου, σε μια συνέντευξή του στον Κύπριο δημοσιογράφο Βάσο Βασιλείου, αρνείται τις κατηγορίες, αλλά δεν αναφέρεται σε λεπτομέρειες. Μετά τη συνέντευξη, ο δημοσιογράφος σημειώνει στην εφημερίδα του. Ομολογώ ότι δεν έχω αντιληφθεί ακόμα τον λόγο που οδηγεί τόσους ανθρώπους να θεωρούν τον Ιωσήφ μέγα πνευματικό. Τον άκουσα κατά τη διάρκεια της ομιλίας του να απευθύνεται σε μοναχούς, σε πτυχιούχους, σε πυρηνικούς φυσικούς. Έμοιαζε σαν να φυγεί το παραμύθια. Γιατί κρέμονται από τα χείλη του? Τελικώς είναι θέμα πίστης και μόνο. Ο
Ζήσαμε χριστιανισμό και δώσαμε εκατομμύρια μάρτυρες. Θα κάνουμε σώμα τώρα, να πετέσουμε στο πεζοδρόμιο. Πολιτικούν λεπτά. Δεν έχω κανένα από το πέδαφο. Αυτά τα οποία κατηγοράει αυτό το παιδί. Χάρισα τους παίζω με τον Ιωάννη και τον Αντρέα. Είναι αρχή. Βενιαμίν. Μα γι' αυτό θέλω φωτογραφία, ναι. Θέλω στην αγκαλιά μου. Έχει φωτογραφία. Είναι και τη μηχανή. Ναι, έχει. Άντε λοιπόν.